να υπάρχει κάποιος κάπου εδώ στη γειτονιά σου. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. 8 και 53 πρώτα λεπτά. Μεγαλώνει η παρέα, έχουμε κόσμο στο στούντιο, βγαίνουμε έξω για ρεπορτάζ. Σας έλεγε πριν ο Ιορδάνης το θέμα που θα δούμε τώρα, σε λίγο. Για τα ελεύθερα άλογα του ημιτού. Να σας το πούμε απλά, γιατί πήγαμε, κάναμε αυτοψία, βρεθήκαμε εκεί στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στις πλαγιές του ημιτού 110 άλογα ελεύθερα. Τι σημαίνει αυτό? Τα άλογα δεν βρίσκουν τροφή, κινδυνεύουν να πεθάνουν. Πολλά από αυτά είναι χτυπημένα, άλλα κατεβαίνουν στις καλλιέργειες των ανθρώπων και καταλαβαίνετε ότι και εκεί προκαλείται πρόβλημα. Πολλά από αυτά πετάγονται στον δρόμο, έχουν κατέβει μέχρι στη Βάρη Σκοροπίου. Υπάρχουν σχολεία εκεί από κάτω. Ο Δήμος Σκοροπίου φωνάζει ότι θα έχουμε δυστύχημα, όχι ατύχημα, δυστύχημα σε λίγο. Ποιανού ευθύνη είναι αυτό το πράγμα? Αυτό είναι ένα κρίσιμο ερώτημα που δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το απαντήσουμε σήμερα. Ο ένας ρίχνει τον μπαλάκι στον άλλον. Ο Δήμος λέει είναι ευθύνη της περιφέρειας, η περιφέρεια λέει είναι ευθύνη του Δήμου. Έχουμε κοντά μας και τον κύριο Κόλια, είναι αντιδήμαρχος του Δήμου Κροπίας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Κόλια. Έχετε βρει τον πελάση μάλλον, Προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημα γιατί είναι ζωτικό. Είναι πολύ σοβαρό. Είναι πολύ σοβαρό. Βυργινία Επισημίση είναι στην περιοχή εκεί τη δικιά σας, από την άλλη πλευρά του ημιτού. Βυργινία, παρουσίασε εσύ τις καλεσμένες και πες μας και το θέμα. Πού είσαι? Και πού είσαι, ναι. Καλημέρα παιδιά, βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στους πρόποδες του ημιτού στο Δήμο Κοροπίου. Δίπλα μου έχω δύο εθελόντριες οι οποίες έχουν ανακοινήσει αυτό το τεράστιο, θα έλεγα, ζήτημα για την περιοχή. Μιλάμε για μια συστηματική, αν μου επιτρέπετε, κακοποίηση ζώων, τα οποία έχουν φτάσει σε ένα σημείο βέβαια αυτή τη στιγμή να αποτελούν και τα ίδια κίνδυνο και για ανθρώπους εδώ στην περιοχή. Πίσω μου μπορείτε να δείτε με τη βοήθεια του Μάνου του Εμμανουηλίδη, βρισκόμαστε σε έναν από τους χώρους, ένα προσωρινό, θα λέγαμε, στάβλο, αν θα μπορούσε να το πει κανείς, να το χαρακτηρίσει έτσι, μέσα στο οποίο βρίσκονται άλογα, βρίσκονται στο συγκεκριμένο, βρίσκονται φοράδες, ζώα τα οποία είναι σε μια κατάσταση πάρα πολύ άσχημη, ζώα υποσιτισμένα. Ήρθαμε εδώ και αμέσως αναζητούν φαγητό, είναι ατάιστα, μπορεί και για πολλές ώρες. Θα μας πούνε περισσότερα όμως η Μαρία, η Μαριόλα και η Μαρόλια, με συγχωρείτε. Βυργινία, πριν μας πούνε η κυρία Μαρόλια και η κυρία Ζεμπερλίδου, γιατί τα βλέπετε τα άλογα και εκεί πέρα είναι τα παλιά κοτοπουλάδικα. Ναι. Αυτό το στάβλο ποιος τον έχει φτιάξει και μπαίνουν μέσα? Πρόσεχε τώρα, εδώ έχουν εμπλακεί διάφοροι φορείς που αποφάσισαν ότι εκεί είναι ο κατάλληλος χώρος για τα συγκεκριμένα ζώα. Αν δεις, είναι μέσα στη βρωμιά. Εγώ θέλω να πάμε να δούμε πριν ένα βίντεο, γιατί ανέβηκα μέχρι εκεί, μένω εκεί στην περιοχή. Θέλω να δείτε την αυτοψία που κάναμε για να δείτε, βλέπετε τώρα αυτά τα άλογα. Πάμε να δούμε και κάποια άλλα, γιατί σας είπα ότι είναι 110 άλογα συνολικά. Κοίτα πόσο αδύνατο είναι, δεν μπορώ. Έπρεπε να δεις τα άλλα που τρέχανε προχθές και τρέχανε τα αρσενικά από πίσω έτοιμα να τα ποδοπατήσουν. Αγάπη μου. Αυτό είναι ένα από τα 90 άλογα που υπάρχουν εδώ. Όπως βλέπετε είναι αποστεωμένο. Την οπλή του θέλω να δείτε. Εάν το άλογο αυτό πέσει, θα σπάσει όλο το πόδι, οπότε κατευθείαν θα πρέπει να πάει και για ευθανασία, δεν γίνεται τίποτα άλλο. Καταλαβαίνετε ότι μπορείς να τα χαϊδέψεις. Απλά δεν τρέχονται σωστά. Άρα λοιπόν αυτά εδώ τα άλογα κάποιος τα έχει βάλει. Άρα μιλάμε για δεσποζόμενα άλογα, η μια άγρια της κατάστασης. Τι θέλεις?
μεγάλο το πρόβλημα, και φαίνεται. Λοιπόν, βλέπουμε και την κυρία Αγγελάκη, την οποία είναι εντεταλμένη Περιφερειακή Σύμβουλος Αλίας, Αγροτικής και Κτηνιατρικής Πολιτικής της Περιφέρειας Αττικής. Την έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Ας αρχίσουμε την πρώτη. Καλημέρα, κυρία Αγγελάκη. Καλημέρα σε όλους. Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι εκεί μαζί σας. Δυστυχώς, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσα. Όμως χαίρομαι που συμμετέχω έστω και στη τηλεφωνική σύνδεση για αυτό το σημαντικό θέμα. Για να δούμε τι θα γίνει. Ας πάμε πρώτα στη Βυργινία να μας πει το ρεπορτάζ από εκεί. Και να μας δώσουν οι κυρίες το τι γίνεται, ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα βρισκόμαστε σε έναν από τους χώρους, όπως είπαμε και νωρίτερα, τους προσωρινούς, όπως έκανες και εσύ ίδια, Ανθία, αυτοψία τις προηγούμενες μέρες, όπου τα ζώα σταυλίζονται σε άθλιες συνθήκες, όσα σταυλίζονται από τα πάνω από 100 άλογα που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, στην περιοχή. Βλέπουν το φως του ήλιου για ελάχιστες ώρες την ημέρα, μπορεί και για 1-2 ώρες ίσως περισσότερο. Θα έρθω τώρα αμέσως σε εσάς και το χειρότερο είναι ότι σχηματίζουν και αγέλες και βόσκουν εδώ στην περιοχή με αποτέλεσμα να πλησιάζουν και κοντά σε κατοικημένες περιοχές, σε καλλιέργειες, όπως μας είπατε λίγο νωρίτερα. Για να ακούσουμε την κυρία Μαρόλια. Ακριβώς αυτή είναι η κατάσταση. Ακριβώς, η κατάσταση είναι αυτή. Εγώ έτσι έμαθα και για το θέμα που υπάρχει εδώ πέρα. Εγώ έμαθα βρίσκοντας έξω από το σπίτι μου μια τετράδα, ένα κοπάδι 4 αλόγων, η οποία έχει φύγει από το σημείο εδώ λόγω του ότι δεν έχει τροφή. Οπότε ψάχνοντας για τροφή βρέθηκε στα παιδινά. Εδώ τα ζώα που βλέπουμε είναι κυρίως πουλάρια, είναι μωρά με τις φοράδες. Πιο κάτω υπάρχουν και άλλοι στάβλοι. Οι συνθήκες είναι άθλιες, όπως βλέπετε κι εσείς. Ευτυχώς δηλαδή είχαμε μια κυρία Μαρόλια, από κατοικημένες περιοχές. Πείτε μου. Από κατοικημένες περιοχές, σε τι απόσταση ζουν αυτά τα ζώα? Θα σας πω, από τα πρώτα σπίτια ζουν γύρω στα 2 χιλιόμετρα και μετά από εκεί και πέρα σιγά σιγά προσεγγίζουν. Από κάτω είναι τα εκπαιδευτήρια γείτονα, δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, κάτω από αυτή την περιοχή που είμαστε τώρα. Ακριβώς. Μερικά μέτρα πιο κάτω είναι σχολείο. Και Καίσαρη είναι πολλά σχολεία. Ερώτηση, αυτά τα άλογα ποιος τα έχει εκεί μέσα? Γιατί εμείς ακούμε για άγρια άλογα. Τα άγρια άλογα είναι αυτά που βλέπουμε στα άγραφα, που δεν μπορείς να τα πλησιάσεις. Τα συγκεκριμένα άλογα βλέπω ότι είναι... δεν μπορώ να τους χαρακτηρίσω στάβλους, σε κοτέτσια μεγάλα είναι τα συγκεκριμένα άλογα. Μπορείς να τα πλησιάσεις. Ποιοι τα έχουν βάλει εκεί και ποιανού αρμοδιότητα είναι, εν πάση περιπτώσει, να ταΐσει τα άλογα, να ποτίσει τα άλογα, να σταματήσει την αναπαραγωγή τους? Κοιτάξτε, είναι ένας άνθρωπος που ζει εδώ πέρα χρόνια. Το πρόβλημα είναι τουλάχιστον μια δεκαετία, που το ξέρουν και οι αρμόδιοι φορείς, τουλάχιστον τα σωματεία που έχουν να κάνουν με τα υποειδή, το γνωρίζουν χρόνια. Οι κάτοικοι που το ζουν εννοείται καθημερινά και από αυτούς πήρα πολλές μαρτυρίες για την κατάσταση. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τα φροντίζει εντός εισαγωγικών όταν έχει τροφές, όταν του φέρουν τροφές. Και όταν βοηθήσει ο Δήμος ή οποιοδήποτε φορέας. Από εκεί ξεκίνησε το πρόβλημα. Ωστόσο, αν συμβεί κάτι σε αυτόν τον άνθρωπο... Τα άλογα ανήκουν σε κάποιον. Ακριβώς. Ανήκουν σε κάποιον. Κοιτάξτε να δείτε, η νομοθεσία λέει ότι όταν σου ανήκει ένα ζώο πρέπει να το έχεις και τσιπαρισμένο. Τώρα δεν ξέρω τι να σας πω, δεν είμαι αρμόδια για να κρίνω. Ας μας πει και η κυρία Ζεμπερλίκου για να πάμε σε αυτοδιοικητικούς μας. Ελάτε, κυρία Ζεμπερλίκου. Ναι, καλημέρα. Ναι, όπως είπε η Μαρία, εδώ πέρα η κατάσταση έχει ξεκινήσει πριν κάποια χρόνια με λίγα ζώα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα ζώα είναι όλα, δεν είναι στηρωμένα, δεν είναι ευνοχισμένα τα άλογα, οπότε αναπαράγονται. Και αναπαράγονται με ρυθμούς που πλέον είναι ανεξέλεγκτος ο αριθμός τους. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 15 φοράδες που ετοιμάζονται να γεννήσουν. Υπάρχουν 15 φοράδες. Η πληροφορία που έχουμε από τον κύριο που τα φροντίζει είναι ότι θα γεννήσουν το Φλεβάρι περίπου. Να ενημερώσουμε σε αυτό το σημείο, γιατί οι περισσότεροι δεν ξέρουν πώς λειτουργεί το σύστημα. Οι φοράδες με το που γεννήσουν συνήθως είναι αυτομάτως έτοιμες για να μείνουν ξανά έγκυος. Άρα θα έχουμε αυτόματα καινούριες φοράδες οι οποίες θα είναι έγκυος και καινούργια πουλάρια. Εμένα μου κάνει εντύπωση, ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση. Πάρα πολύ σημαντικό να δράσουμε άμεσα. Ναι, το καταλαβαίνουμε, αλλά 110 άλογα μου κάνει εντύπωση ότι σε αυτή την περιοχή υπάρχουν τόσοι πολλοί οικείομιλοι. Υπάρχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι που τέλος πάντων φροντίζουν, ρε παιδί μου, άλλο. Γιατί δεν πηγαίνει με μια απόφαση να τα πάρουν αυτά εδώ?
Δεν ξέρω τώρα. Με μια εισαγγελική παρέμβαση. Με κάτι να υπάρχει. Να μας απαντήσουν οι αυτοδιοικητικοί. Δεν ξέρω. Εισαγγελική παρέμβαση. Φαντάζομαι δεν ξέρουν οι εθελόντριες. Να ρωτήσουμε. Έχουμε και την κυρία Αγγελάκη και τον κύριο Κόλλια εδώ πέρα. Με εσάς να ξεκινήσουμε. Με το Δήμο. Εσείς, σαν Δήμος, δεν μπορείτε να το αντιμετωπίσετε αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή και εσείς δεμένα χέρια έχετε. Άντε να πούμε ότι οι εθελοντές έχουν δεμένα χέρια. Οι ιδιώτες έχουν. Ένας άνθρωπος έχει 110 άλογα και δεν μπορεί κάποιος να πάει να παρέμβει. Οι εθελοντές είναι παράνομο τώρα να τα πάρουν. Θα βρουν τον πελάτη τους. Ναι. Αν σκεφτείτε ότι υπάρχουν περίπου 110 άλογα, τα οποία ναι, μεν είναι κακοσιτισμένα, δεν το συζητάμε αυτό, αυτή είναι έμεση κακοποίηση. Τα άλογα αυτά υποσιτίζονται και κινδυνεύουν να πεθάνουν. Παρ' όλα αυτά, 110 άλογα με μέσο βάρος 400 κιλά, μέχρι στιγμής δεν έχει πεθάνει κανένα. Θα πεθάνει όμως. Το γεγονός ότι δεν έχουν πεθάνει αυτά τα άλογα είναι επειδή ασχολείται ο Δήμος από την πρώτη στιγμή που ξεφύγανε από τον έλεγχο και με τη βούληση φυσικά του Δημάρχου και της υπηρεσίας μας. Κύριε Κόλλια, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά το γεγονός ότι δεν έχουν πεθάνει δεν σημαίνει ότι αυτή την ώρα δεν κακοποιούνται. Γιατί αυτό εκεί πέρα το άλογο που βλέπω, μέσα στην κατάσταση που τα είδαμε σε αυτά τα σκουπίδια, είναι κακοποίηση. Επίσης. Τα άλογα ήταν, δεν ξέρω, 20-30 και έχουν φτάσει στα 110. Τα ίδια λέμε. Απλώς θέλω να σας πω ότι αυτά τα 110 ζώα με μέσο βάρος 400 κιλά φροντίζονται από φιλόζωους οι οποίοι συνεργάζονται με το Δήμο. Είναι αρμοδιότητα του Δήμου να τα αναλάβουν τα ζώα αυτά. Κοιτάξτε, με βάση την νομοθεσία, γιατί ξέρετε, είναι μια νομοθεσία, δεν είναι τέλεια, αλλά είναι σαφής. Η κοινή υπουργική απόφαση του 2020 του Απριλίου λέει ότι τα ανεπιτήρητα δεσποζόμενα ανήκουν στην περιφέρεια και ο Δήμος συνδράμει επίσης για τη φροντίδα και τη διαχείριση αυτών των ζώων. Εμείς το πρώτο πράγμα που κάναμε, αφού ενεργοποιήσαμε τους φορείς και τους φιλόζωους και εμείς οι ίδιοι, να σκεφτείτε ότι υπάρχουν υπάλληλοι του Δήμου και εγώ ίδιος, γιατί φιλόζωος είμαι στην ουσία, εδώ δεν είμαι σαν αρμόδιος των υποειδών, νομικά δεν έχω αυτή τη θέση. Είμαι αντιδήμαρχος κοινωνικής προστασίας. Οφείλω να προστατέψω τους δημότες από ατυχήματα. Αλλά να ολοκληρώσω. Όχι, μισό λεπτάκι. Απλά πράγματα, γιατί δεν έχουμε και απεριόριστο χρόνο. Εγώ θέλω να ξέρω. Ο Δήμος είναι αρμόδιος για να ευνουχίσει τους επιβίτορες και να ταΐσει τα ζώα, ή είναι η περιφέρεια? Στα ανεπιτήρητα υποειδή όπως είναι αυτά, ναι, η περιφέρεια είναι αρμόδια. Ο Δήμος συνδράμει με ό,τι δυνάμεις έχει. Γιατί είναι φυσικά και με τις υπηρεσίες μας. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Έχετε βάλει και ταμπέλες στο Δήμο σας ότι κυκλοφορούν άλογα. Φυσικά. Κυρία Αγγελάκη, εσείς από την περιφέρεια, γιατί δεν έχει γίνει κάτι? Υπομονετικά. Λοιπόν, δεν είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Ξεκινήσαμε τώρα. Πάμε στο μπαλάκι. Ξεκινήσαμε γιατί, κοιτάξτε, δεν είναι θέμα. Εγώ είμαι μαζί σας για να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα και να δηλώσω την αμέριστη στήριξη και στο Δήμο και στους φιλόζωους και να προσφέρω την οποιαδήποτε βοήθεια οικονομική μπορεί να παρέχει η περιφέρεια. Όμως δυστυχώς ως αναρμόδια. Εγώ οφείλω λοιπόν να σας πω ότι έχει συσταθεί τριμελής επιτροπή βάσει αυτής της υπουργικής απόφασης, η οποία, όπως ακούσατε, είναι πάρα πολύ πρόσφατη, η οποία περιήλθε στην αυτοδιοίκηση χωρίς κανένα πλαίσιο για το πώς θα υλοποιηθεί, και ήρθαμε σε επαφή με το Υπουργείο για διευκρινιστικές ερωτήσεις και καθοδήγηση, και δυστυχώς και πάλι το πλαίσιο ήταν ασαφές. Δηλαδή, και μετά από αυτοψία των κτηνιάτρων. Ένα λεπτό, μην με διακόπτετε, κύριε Κόλλια, γιατί. Δεν είναι κύριε Κόλλια, ακούστε μια στιγμή να σας ρωτήσω κάτι. Ένα λεπτό, δώστε μου. Ένα λεπτό, δώστε μου, γιατί είμαι και από τηλεφωνική επικοινωνία και είναι ακόμη πιο δύσκολο να τοποθετηθώ. Σας άκουσα πολύ προσεκτικά. Διευκρινιστικά, εσείς σαν περιφέρεια δεν έχετε. Δώστε μου ένα λεπτό, κύριε Κόλλια, να κάνουμε μια πολιτική. Ο κύριος Χασαπόπουλος είναι. Ακούστε, κυρία Αγγελάκη, μια στιγμή. Κυρία Αγγελάκη, θέλετε να ακούσετε μια στιγμή? Μια στιγμή, διάλογο κάνουμε. Δεν είμαι στο Περιφερειακό Συμβούλιο εδώ. Προσπαθώ να ολοκληρώσω και εγώ αυτό που έλεγα. Μα ολοκληρώστε, αλλά έτσι όπως το λέτε, αφήνετε πολλά κενά. Εδώ δεν κάνουμε Περιφερειακό Συμβούλιο. Μια στιγμή να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς λοιπόν σαν περιφέρεια δεν έχετε αρμοδιότητα, και η αρμοδιότητα λέτε ότι είναι του Δήμου ή του Υπουργείου? Όχι. Εγώ αυτό το οποίο λέω είναι το εξής. Τα ζώα αυτά έχουν χαρακτηριστεί από κτηνίατρο βάσει του πρακτικού, βάσει της επιτροπής που έχει συσταθεί από την περιφέρεια ως μη διαχειρίσιμα ζώα. Καταρχήν, συγγνώμη, τα άλογα έχουν κτηνίατρο, δεν έχουν κτηνίατρο, έχουν υπίατρο. Αφήστε την μια στιγμή, πείτε. Σύμφωνα έτσι όπως έγινε με το κτηνίατρο, τελειώστε.
Λοιπόν, άρα λοιπόν τα ζώα αυτά είναι μη διαχειρίσιμα. Είναι ζώα τα οποία και εσείς οι ίδια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στον έρανο που έχετε κάνει και είναι μια αξιέπαινη προσπάθεια, τα χαρακτηρίζετε ως άγρια, παύλα ημιάγρια. Συνεπώς, το Υπουργείο κρίνει ότι αυτό δεν είναι αρμοδιότητα της Κυρία Αγγελάκη, συγγνώμη, γιατί με συγχωρείτε πολύ, αλλά παίζουμε με τις λέξεις. Τα συγκεκριμένα άλογα, όπως βλέπετε, είναι με έναν απαράδεκτο τρόπο σταυλισμένα. Τα άγρια άλογα που ζουν ελεύθερα στη φύση δεν πλησιάζονται καν. Το ξέρουμε αυτό. Έχετε πάει κι εσείς, έχετε κάνει αυτοψία κι εσείς, έχω μάθει. Βεβαίως, έχω κάνει αυτοψία. Βλέπετε τα χαϊδεύματα άλογα. Δεν έχω επιστροφή, αλλά εδώ βλέπουμε ένα μη διαχειρίσιμο άγριο ζώο. Ενδεχομένως πιο φιλικά, ξέρετε, η λέξη άγρια θα πρέπει να σας ενημερώσω εδώ ότι ορίζεται βάση ευρωπαϊκού κανονισμού. Άρα, επειδή είναι άγριο άλογο, δεν μπορείτε να παρέμβετε εσείς και μπορεί ο Δήμος. Δεν καταλαβαίνω. Μα εγώ δεν ρίχνω την ευθύνη στο Δήμο όσον αφορά τα άγρια άλογα, τα μη διαχειρίσιμα. Θα σας το ρωτήσω διαφορετικά, κυρία Αγγελάκη. Δεν είναι μόνο η περιφερειατική που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα, είναι και άλλες περιφέρειες. Ωραία, θα σας το ρωτήσω διαφορετικά. Μια συντονισμένη προσπάθεια. Εάν εγώ πάω με κάποιους εθελοντές ή οτιδήποτε και τα πάρω αυτά τα άλογα, μπορώ? Φαντάζομαι ότι θα χρειαστείτε εισαγγελική παρέμβαση για αυτό που μου περιγράφετε. Εσείς σαν περιφέρεια, λοιπόν, γιατί δεν έχετε ζητήσει εισαγγελική παρέμβαση για να προστατευτούν τα ζώα και να προστατευτούν και οι πολίτες? Γιατί τώρα αυτό είναι αμφίδρομο. Θα σας απαντήσω. Εφόσον λοιπόν εγώ έχω τη μαρτυρία της υπηρεσίας μου που αυτά τα ζώα τα κρίνει μη διαχειρίσιμα άγρια, επίσης έχω μιλήσει και με εκπροσώπους των σωματείων που επικαλεστήκατε, που επί πολλά χρόνια συνδράμουν για αυτή την κατάσταση. Μα τι συνδράμει, κυρία Αγγελάκη? Τα ζώα τα βλέπουμε σε αυτή την κατάσταση. Ποιος συνδράμει? Ακριβώς. Συνδράμει με την έννοια, γνωρίζουν τις αγέλες, γνωρίζουν ποιες είναι. Και εγώ ξέρω για τις αγέλες. Χρειαζόμαστε κάποιον να συνδράμει. Χρειαζόμαστε κάποιον να αναλάβει τις ευθύνες του. Ένα λεπτό για να λυθεί το πρόβλημα. Εσείς, κυρία Αγγελάκη, εσείς βλέπετε και ο κύριος Κόλλιας ως αυτοδιοικητική. Η περιφέρεια και ο Δήμος. Δεν υπάρχει πιο πάνω. Βλέπετε ένα πρόβλημα. Υπάρχει πιο πάνω. Πού να πάμε, στον Υπουργό? Ο Υπουργός απόφαση να βγάλει, κάποιος πρέπει να την εκτελέσει. Σας λέω κάτι. Βλέπετε ένα πρόβλημα, κύριε Κόλλια. Είναι σαφές. Ναι, είναι το πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα δεν πρέπει να λυθεί. Διότι εμείς ακούμε δύο αυτοδιοικητικούς που, πώς να σου πω, διαιωνίζουν το πρόβλημα. Άμα θέλετε να σας ολοκληρώσω, να σας πω την άποψη τη δικιά μου, η οποία είναι σαφής. Δεν σας διέκοψα, κυρία Αγγελάκη. Σέβομαι την άποψή σας και σέβομαι και το γεγονός ότι ήρθατε στην αυτοψία. Δεν πρέπει να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Εμείς, σαν Δήμος, έχουμε κάνει τα πάντα. Έχουμε ενεργοποιήσει όλους τους φορείς. Τα άλογα αυτά δεν είναι άγρια. Είναι απαράδεκτος αυτός ο χαρακτηρισμός. Και πρέπει κάποτε να σταματήσουμε να κρυβόμαστε πίσω από γραφειοκρατικά κολλήματα. Έχετε στείλει Έχουμε στείλει τα πάντα. Έχουμε στείλει τα πάντα. Σας έχουμε στείλει όλη την αλληλογραφία, όλες τις κοινοποιήσεις με αριθμούς πρωτοκόλλου και σε εσάς το κανάλι. Η περιφέρεια εννοείται το έχετε στείλει? Η περιφέρεια. Είναι ενήμερο το Υπουργείο και η Περιφέρεια. Η αλληλογραφία μας έχει σταλεί και στο κανάλι σας. Κύριε Αγγελάκη, για να παρέμβει ο Δήμος, κύριε Αγγελάκη, κύριε Κόλλια, για να παρέμβει ο Δήμος, τι θέλετε εσείς, μια υπογραφή από εισαγγελέα? Για να λυθεί το πρόβλημα. Μισό λεπτό. Είναι σαφής η νομοθεσία. Τα άλογα αυτά είναι ανεπιτήρητα, δεσποζόμενα άλογα. Ανήκουν στην περιφέρεια. Η ευθύνη της περιφέρειας. Είναι συγκεκριμένο το άρθρο. Η κοινή υπουργική απόφαση του 2022. Όχι, δεν είναι άγρια. Σας φαίνονται άγρια αυτά τα άλογα? Η περιφέρεια χαρακτήριζε τα άλογα άγρια για να αποποιηθεί των ευθυνών της. Ερώτηση. Πρέπει κάποτε να μάθουμε να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας σε αυτή τη χώρα. Σας ρώτησε πριν ο Ιορδάνης και απευθύνομαι και στους δύο. Αυτή τη στιγμή έχουν μαζευτεί από τα κορίτσια εδώ, από τις εθελόντριες, έχουν μαζευτεί χρήματα για αστηρώσεις. Μπορούν λοιπόν να πάρουν μόνες τους την ευθύνη και να πάνε να στηρώσουν κάποια από τα ζώα? Θα τους πει κάποιος κάτι ή θα βρουν τον πελάτη? Εγώ, ως νέος αυτοδιοικητικός και ως εντεταλμένη σύμβουλος μόλις 7 μήνες σε αυτή τη θέση, θα ήθελα να τηρηθούν όλες οι νόμιμες διαδικασίες, ούτως ώστε να μην βρει καμία ευθύνη και κανένα πελάτη. Πώς θα βοηθήσουμε λοιπόν? Δεν έχουμε χρόνο, κυρία Αγγελάκη. Δεν έχουμε χρόνο. Η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Το καταλαβαίνετε ότι κινδυνεύουν μέχρι και ανθρώπινες ζωές? Το καταλαβαίνετε αυτό? Ναι, αλλά μπορεί να κάνει κάτι η κυρία Αγγελάκη που δεν το κάνει? Φυσικά και μπορεί. Τι μπορεί δηλαδή να κάνει? Φυσικά και μπορεί. Να καλέσει τον εισαγγελέα. Να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Πρώτα απ' όλα να γίνει μελέτη για τις στηρώσεις και να θρέψουν αυτά τα ζώα. Ξέρουν από τις αρχές του χρόνου ότι αυτά τα ζώα υποσιτίζονται. Κάνανε αυτοψίες. Οι ίδιοι στην έκθεσή τους τα χαρακτηρίζουν καχεκτικά. Δεν έχουν στείλει ούτε μία μπάλα σανό. Δεν έχουν κάνει ούτε μία απευθείας ανάθεση. Ούτε 10 ευρώ.
ευρώ. Όλα αυτά οφείλονται στην καλή βούληση και στην καλή διάθεση των φιλόζων που οι άνθρωποι τους ευχαριστούμε από το Δήμο, σαφώς και βοηθάνε. Και παραμένουν αυτά τα ζώα ακόμα ζωντανά. Αλλά πρέπει κάποτε να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Επιτρέπετε να μην υπάρχει να μην υπάρχει καμία συναισθηματική νοημοσύνη, καμία ευαισθησία. Ήρθε κτηνιατρική υπηρεσία από τη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας. Είδε αυτά τα ζώα καχεκτικά, το αναφέρετε στην έκθεσή σας, την οποία την έχουμε κοινοποιήσει και δεν έχετε ασχοληθεί καθόλου ούτε με τη διατροφή τους. Όλους αυτούς τους μήνες, πώς ζουν αυτά τα ζώα. Με συγχωρείτε, έλεος. Όχι, δεν πετάει κανείς την ευθύνη. Μην κρύβεστε πίσω από τις γραφειοκρατικές διαδικασίες, κυρία Αγγελάκη. Σας παρακαλώ πολύ. Ξέρετε πάρα πολύ καλά την κατάσταση. Τη γνωρίζετε. Εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα για να. Δεν πρέπει να διαπληκτιστούμε. Και εγώ δεν ήρθα εδώ για να τσακωθούμε. Κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Κινδυνεύουν ζώα, περήφανα ζώα. Και πρέπει. Κυρία Αγγελάκη, βγάλτε μια απόφαση. Πρέπει να το λύσουμε τώρα το πρόβλημα. Δήμος και περιφέρεια να πάτε στον εισαγγελέα να λυθεί το θέμα. Ένα λεπτό. Για να λυθεί. Στο κάλεσμά σας ανταποκρίθηκα άμεσα. Ανταποκριθήκατε άμεσα, αλλά κρυφτήκατε πίσω από γραφειοκρατικές διαδικασίες. Δεν αναλάβατε τις ευθύνες σας. Έχετε την κτηνιατρική υπηρεσία, έχετε τα κονδύλια. Σε εμάς νομικά δεν ανήκει τίποτα. Και εμείς σιτίζουμε και τρέχουμε αυτά τα άλογα. Με όλα αυτά τα πενιχρά μέσα τα οποία μας διαθέτει η πολιτεία, δηλαδή τίποτα. Παρακαλώ, αφήστε την ολοκληρώσει. Παρακαλώ. Συγγνώμη, η περιφέρεια έχει τα κονδύλια, η περιφέρεια διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα. Μπορώ εγώ να δώσω στο Δήμο δημόσιο χρήμα χωρίς μία μελέτη? Κάνετε μελέτες για εκατομμύρια ευρώ και μία μελέτη 10 σειρών για 110 άλογα. Δεν μπορείτε να την κάνετε? Μα είμαστε σοβαροί, κυρία Αγγελάκη. Πάντως, είμαστε σοβαροί. Θα σας πω για να το κλείσουμε το θέμα, σας παρακαλώ. Κυρία Αγγελάκη, εμείς σας περιμένουμε εδώ στο στούντιο. Ένα εκτιμόμενο κόστος και μία μελέτη. Με ακούτε, κυρία Αγγελάκη? Τηλέφωνα επανειλημμένα τον κύριο Κόλλια προκειμένου να επισπεύσουμε τη διαδικασία του κατεπήγοντος από τον Ιούλιο προκειμένου να διαθέσουμε κονδύλια. Θέλετε χωρίς αρμοδιότητα, χωρίς κονδύλια, να σας κάνουμε μελέτη? Με συγχωρείτε, κύριε Σασαπόπουλε. Δεν θα το αφήσουμε. Κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Σε λίγο καιρό θα ξεκινήσουν τα σχολεία. Εκεί υπάρχουν 5 μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Κινδυνεύουμε να θρηνήσουμε θύματα. Να συντάξει μία μελέτη, να κάνει μία καταγραφή της κατάστασης, κάνω ανοιχτή πρόσκληση. Ούτε καταγραφή μπορείτε να κάνετε, ούτε μελέτη μπορείτε να κάνετε, ούτε κονδύλια να διαθέσετε. Έλεος. Κύριε Κόλλια, σας παρακαλώ. Πρέπει να κλείσουμε. Κυρία Αγγελάκη, σας περιμένουμε εδώ όποτε θέλετε και μπορείτε. Ελπίζουμε ένα πρωινό να μπορέσετε να έρθετε. Είτε αύριο είτε μεθαύριο. Σας περιμένουμε, ανανεώνουμε το ραντεβού. Είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα και πρέπει να σκύψετε από πάνω, γιατί το θέμα θα φτάσει έτσι στο Μαξίμου. Εμείς έχουμε κοινοποιήσει και στην αστυνομία. Έχουμε κοινοποιήσει παντού. Ο Δήμος έχει κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες. Να είστε στενήμεροι γι' αυτό. Με νόμιμες διαδικασίες, το τονίζω. Για μια φορά στη ζωή μας, ας μην είμαστε τόσο γραφειοκράτες. Εκπέμπουν SOS και οι κάτοικοι εκεί και τα ζώα. Εγώ θέλω να πω κάτι. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Αυτή την ώρα, Εύη, σε παρακαλώ, φέρει λίγο το πλάνο με τις εθελόντριες και τα άλογα μπροστά. Σας φαίνονται άγρια αυτά τα άλογα? Βλέπουμε λοιπόν μια εικόνα που εμένα δεν μου θυμίζουν άγρια άλογα. Τώρα, αν εσάς Μα να σας πω και κάτι, αν πάει, εγώ σας το λέω, στην Ελλάδα που ζούμε, αν πάει ο Δήμος ή οι εθελοντές ή οι υπηκοί όμιλοι και τα πάρουν αυτά τα άλογα, δεν θα κουνηθεί κανείς. Δεν λέμε ότι κρύβουν. Κανείς δεν θα πει τίποτα. Εμείς, κύριε Σαπόπουλε, δεν πήγαμε ούτε διακοπές, μείναμε δίπλα σε αυτά τα ζώα να τα φροντίσουμε με ό,τι πενιχρά μέσα έχουμε. Η περιφέρεια δεν εμφανίζεται δυστυχώς. Συγγνώμη, να πω κάτι τελευταίο. Πρέπει να κλείσουμε, σας παρακαλώ πολύ. 9 και 15 θα το ξαναδούμε το θέμα και να ξέρετε ότι θα είμαστε εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσια. Παιδιά, θέλω να ευχαριστήσω δημόσια τον κύριο Φουλή και τον υπηκό όμιλο Κένταυρος, οι οποίοι στήριξαν ενεργά αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Και όσους έχουν κάνει. Κυρία Αγγελάκη, σας περιμένουμε στο στούντιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε Ευχαριστούμε καλά. πολύ. Κινδυνεύουν ανθρώπινες και δυο, ζωές. πώς το λέει το τραγούδι, φταίνε και οι άλλοι, φταίει και ο Χατζηπετρής, φταίει και δεν ξέρω. Κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Όταν θα γίνει το τροχαίο, το θανατηφόρο, τότε θα τρέξει η περιφέρεια. Όχι, να μην γίνει αυτό. Να μην γίνει αυτό. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε.